Γεια σας παιδιά και ελάτε μαζί μου να φτιάξουμε τα νύχια μου. Καταρχάς αρχίζουμε με μία λίμα και τα λιμάρουμε όπως κάνω και εγώ εδώ πέρα. Θα λιμάρουμε όλα τα νύχια και μετά από πάνω θα το περάσουμε με μαλλί. Δείτε εσείς. Άμα δείτε από εδώ, παίρνουμε την άκρη του νυχιού μας, τη λιμάρουμε καλά και μετά από την άκρη πηγαίνουμε στη μέση. Για να έχουμε ένα ωραίο αμύγδαλο. Το ίδιο κάνουμε και από το άλλο. Και έτοιμο, πάμε να διαλέξουμε χρώματα. Εγώ θα διαλέξω αυτό εδώ, το baby blue. Νομίζω είναι το αγαπημένο μου. Πάμε λοιπόν να το βρούμε. Να το. Αρχίζουμε λοιπόν να το βάφουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε ή από τη μέση ή από την άκρη του νυχιού μας. Αλλά το πιο σωστό είναι να αρχίσουμε από την άκρη. Από μέσα και το πάμε προς τα έξω για να βγει. Να το. Τι ίδιο κάνουμε και στα άλλα νύχια. Ορίστε τα νύχια. Πάμε τώρα να κάνουμε και το άλλο με τον ίδιο τον τρόπο. Εδώ θα σας βάψω ένα και όλα τα υπόλοιπα θα τα κάνω μόνη μου. Λοιπόν, πάμε. Έτοιμα και τα νύχια, τα άλλα. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Φιλάκια!